Λοιπόν, άκου τώρα και εμένα. Εγώ πιστεύω και θα κερδίσουμε μέσα στο Ρόζεμπεργκ. Εντάξει. Ωραία, εντάξει. Πάει αυτό. Δεν χάνει ο Ολυμπιακός με τίποτα μέσα στο Λιόν. Θα κερδίσουμε τα δύο παιχνίδια στο Καραϊσκάκι. Θα έχουμε κερδίσει Ρόζεμπεργκ που σου είπα. Ο Ολυμπιακός δεν χάνει μέσα στο Λιόν. Έτσι, από ισοπαλία και πάνω. Δεν χάνουμε ούτε στο Μπερναμπέου. Ισοπαλία εκεί, άντε. Και έχουμε νικήσει και τα δύο παιχνίδια εδώ και ο Ολυμπιακός βγήκε. Ωραία, ναι. Έκανα και εγώ την πρόβλεψη, γιατί να μην την κάνω. Ωραία. Εσύ μου τον έβαλες τέταρτο. Εγώ τον έβαλα πρώτο. Δεύτερο. Μόνο μια ερώτηση να κάνω. Πες μου, ναι. Πιστεύεις ότι η Λιόν όπως την είδες? Ποια, να σου πω τι, δεν καταλάβα. Όντως είναι μια πολύ καλή ομάδα. Τι έκανε με τη Ρεάλ? Για πες μου. Ένα σούτ από του διάολου τη μάνα. Εντάξει. Μια σέντρα, ένα γκολ ο άλλος εκεί, ο Κάριο, πώς το λένε. Τι, δεν καταλάβα. Κάτσε να παίξει με τον Ολυμπιακό, να τη δω. Να τη δω και με τον Ολυμπιακό. Εγώ έτσι λέω. Εγώ δεν χάνομαι στο Λιόν και όποιος θέλει από τώρα βάζω στοίχημα. Εντάξει. Όπως έχω πει από τις 28 Αυγούστου ότι ο Ολυμπιακός εφέτος στην Ελλάδα δεν θα κάνει ήττα. Εδώ είμαι.